Μασερούι χωρίς και τηλέφωνο. Μπισίκλες μες στο αυτοκίνητο, τα μανιτάρκα λείπουν. Να πάμε να τα βρούμε. Αν τα βρούμε. Αν έβρουμε τώρα να δούμε. Αν έβρουμε και μανιτάρκα, Καλώς. είναι καλά. Να το δω. Όχι ρε, είναι τα ωραίο. Τι γύρισε το και μπροστά να δούμε. Όχι ρε, μπράβο Πανικνίκο. Πέτρες άσπρες. Πέτρες. Αντωνία ήβρες και λάλη. Μην ανησυχείς. Ελάτε, ελάτε με φάστε. Προσεκτικά φυσικά, πάντα. Πάντα προσεκτικά. Ναι, πέ μου να δω. Τούτο είναι το δηλητηριώδες. Πόσοι ροζούιν πάνω. Ναι, δεν τρώτε τούτο. Μάλιστα, Να ώστε αποφεύγουν αυτό να είναι τα μαζεύουν. θανατηφόρο, να. Θανατηφόρο. Λένε το θανατίτη, πώς το λένε. Ναι. Θανατίτης, δηλητηριώδες λοιπόν. Τούτοι είναι οι λαρκιάες λεγόμενοι. Μα τούτος Η- είναι τρινοπός από ό,τι Ναι. τον είδα. Αφαιρούν το κίτρινο από κάτω, Ναι. αφαιρούν την πέτσα από πάνω, οι ρότσοι τρώνε τα πολλά. Μάλιστα. Εμείς έντατο. Εμείς δεν μπαίνουμε στην διαδικασία φασαρία πολύ. Ναι, τούτα είναι άλλα μανιταρκά τα οποία δεν τρώνε πάντα. Έλα σου πω, εκείνος ο λαρκιάς που μου είπες που βράμε προχτές, Το ήταν ίδιο, κοτσινοπός όμως. Όχι, το ίδιο πράγμα. Είναι έτσι κότσινο. Φάνηκε μου ότι ήταν κοτσινοπός. Επειδή το αφαίρεσα τις ημέρες, Ναι. γι' αυτό που έφυγε το κότσινο του που Α, από την που πάνω μερικά. Ναι. Για να το αφαιρούν, για να μην τρώεται, σημαίνει δηλητήριο. Ναι, σίγουρα. Ωραία, άντε, πάμε να δούμε να θα βρούμε άλλα. Μένε βρούμε, δεν ήβραμε. Θα πιερώσουμε φόρο. Κορίνιτσα να μου δώσεις. Πιάσα εκείνον το άλλο κορίνιτσα που έχετε στα... Εκείνον ήταν πεθαρασμένο το μανιτάρι. Δηλητηριώδες, Λίζα, γίνο. Ρε, σκάψα τα ρε, Μιχάλη δε. Πάντα το σκάνε. Ήβρες, Μαρία. Ήβρε. Α, έρχομαι. Κατάλαβα. Α, ήβρε και ο φίλος ο Πανίκος. Είναι καλό και. Με το μαχαιράκι μπορεί να το κόψουμε Το τώρα. μαχαιράκι είναι από κάτω. Άντε, έλα. Έλα ρε Νίκο, κόψε το. Ένα λεπτό να δούμε, πώς το κόφει η Μαρία. Το άλλο. Άντε Μαρία. Θα τα καταφέρναμε, Μιχάλη, αν δεν έρχεται ο κύριος Πανικός. Μα ο Εσύ Πανίκος. δυο τζάμε. Ναι. Μπράβο ρε Μαρία. Να, ευχαριστούμε Πανίκο. Μάνα μου, να βάλεις και δεν καμιλιούρινα. Μάνα μου. Ναι, έτσι. Μπράβο. Ήβραμε, ήβραμε. Και τέτοια μου και εμένα. Αμέ και αν τα είδαμε. Πού είναι τα ρε. Άντε, Ρίξτε τα κύριε. άντε Νίτσα. Άντε. Έλα ρε Λίζα, κόψε το και εσύ, άντε. Και δεν πειράζει, χαρίζει σου το η Νίτσα. Να το κόψει, κόψε. Κόψε το με το μαχαίρι που κάτω. Τι όμω. Ναι. Μάνα μου, Μιχάλη. Ναι, άντε. Τα κυρία Νίτσα. Μα κορίτσι χρόνο, εγώ σε 30 χρόνια πασιόνι. Μπράβο Πανίκο μου. Ήβρες άλλα, α. Τι ωραία. Βοήθεια από κανέναν. Έμαθε. Το ρε Νίκο. Να το δω. Όχι ρε, είναι τα ωραίο. Τι γύρισε το και μπροστά να δούμε. Όχι ρε, μπράβο. Εγώ ήβρα και ο πιο μεγάλο ήταν. Ναι. Πρέπει να τα ξανατσακάρει ο Πανίκος ότι πιάμε. Εγώ είναι εντάξει του. Ήταν καλά. Αν του δω. Το θωρείς το κότσινο του που κάνει. Τούτος θέλετε να δεις τώρα. Α, επειδή έχεις την άκρη αν. Τούτο το κόκκινο. Α, μάλιστα. Τσούντα τα χρώματα του. Το ροζ να μπώνει. Έσω. Ανατήτης. Μάλιστα, δεν τρώεται λοιπόν. Λοιπόν, αυτός είναι θανατήτης, φίλοι και φίλες. Άμα δείτε έτσι μανιτάρι, μην το αγγίζετε. Θανατήτης, δηλητηριώδες μανιτάρι. Αυτά λοιπόν είναι θανατήτες. Είναι δηλητηριώδες μανιτάρια. Ούτε αυτά είναι καλά μανιτάρια, φίλοι και φίλες. Δεν είναι καλό μανιτάρι, φίλοι και φίλες, ούτε αυτόν. Έχει χρώμα πάνω που δεν είναι καλό.
Ούτε αυτό είναι καλό μανιτάρι. Έχουν Κορί, βρέτσο, αμέσως μάθες. ελέξει ολόκληρο το μέρος. Μα έχουμε ένα. Ξαναείπες έτσι πράγμα, Νίκο. Νόμιζα και όπως ότι την περιοχή ήταν μόνο ο κύριος Παρίκος την Ναι, καλά. Αφού κυτρινίζει λίγο που πάνω. Εντάξει. Είναι δηλητηριό και Όχι, όχι, όχι. ώστε τούτα είναι εντάξει. Έλα ρε Λίζα, κόψετε να δούμε. Πανίκο, δεν το βαρέ. Ήβρες κόρη και Ρε καλά το μόνο. κορί, βρε κορί. Μα αφού θα το κάνω, είναι καλό. Τώρα σίγουρα Πανίκο. Ναι, ναι, είναι καλά, είναι καλά πάνε. Πανίκο, είναι καλό τούτο. Είναι καλό, είναι καλό ίδιο. Σίγουρα. Ναι, ναι. Έλα κορί, έλα. Κορί, κάτι έχει εδώ μέσα. Έλα Μαρία, έλα. Έλα κορί, ήβρα. Είπα σου κοντά στο δέντρο να κοιτάζει και Είσαι να πολλά ωραίο Μαρία. Ευκιό, έτα. Έλα Μαρία, ήβρα. Ήβρα, έλα. Μάνα μην το μορφούς και δίδυμα. Μάνα μου Μαρία, ήβρα. Επιτέλους ρε, ήβρας κι όλοι. Μα έσου παραγγείλαν αγάπη μου ότι κοντά στο δέντρο να ψάχνεις. Έχω κι άλλο Μαρία, έχει κι άλλο. Ναι. Μαρία, έχει κι άλλο. Τρία πόνι. Όχι ρε, μπράβο Ωραία, σας. Μαρία, ήβρα, αλλά ήβρα. Τρία, ήβρες τρία μονοφάτσι. Δεν μου πείτε, ήβρα Μαργαρίτα. Τρία μονοφάτσι. Ήταν να ήμουν όπως τον Τζιλιό, μπούρτε και να πιάνει τίποτε. Τρία με ένα Αλλή ο χτύπημα. Ρεζίλη. Με μια του φετσά. Ω, Όχι ρε, είναι τα μεγάλο και τούτο. Μπράβο. Άντε, σκεπάζουμε το μέρος. Έλα Μαριγό. Εντάξει Νίκο, βρίσκεις. Όχι. Όχι ρε, αξίζει και η εικόνα. Εν τω μεταξύ στον αγρό, δεν έφτιαξαν ακόμα λαλή μου η Άννα. Και ήρθαν όλοι κατά εδώ. Αυτό δεν τρώγεται φίλοι και φίλες. Δεν είναι βρώσιμο. Δεν είναι καλό φίλοι και φίλες, δεν τρώγεται ούτε αυτό το μανιτάρι. Εδώ έχουμε δύο λαρκιάες όπως λέει ο Πανίκος. Οι φίλοι μας οι Ρώσοι τους τρώνε αυτούς αφού αφαιρούν το εξωτερικό μέρος και που πάνω και που κάτω. Εμείς λέει ο Πανίκος δεν μπαίνουμε στην διαδικασία να φάμε και αυτά τα μανιτάρια. Ούτε αυτόν τρώγεται Μαρία. Ναι, να δω. Είναι μικρός λαρκιά και τούτος. Πώς τον είπες? Λαρκιά τον λέει ο Πανίκος. Πιάνω στα λαφιά. Μάλιστα, ούτε. Εμείς δεν το τρώμε. Όχι. Δεν μπαίνουμε στη διαδικασία. Και τούτος. Εκείνο που είναι καλό. Είστε θανατίτες. Όχι νομίζω είναι και τούτο λίγο. Θανατίτες. θανατίτες. Αυτά φίλοι και φίλες είναι δηλητηριώδες. Προκαλούν το θάνατο. Ήβρα 34 δάμε. Μπράβο. Παρόλο που χτενίσαν την περιοχή, άλλοι πριν από εμάς. Ούτε αυτόν τρώγεται φίλοι και φίλες. Δεν τρώγεται αυτόν το μανιτάρι. Βλέπετε ούτε δεν είναι καλό. Να έχεις άλλα κόρη. Αφού έτσι είναι για μí ήβρα 34. Ωραία, ωραία. Έτο, κατάκοψα το. Κόρη, μάινα που είσαι κόρη εσύ. Απαναγία μου. Είμαι ανιχνευτής τελικά. Ούτε αυτόν τρώγεται φίλοι και φίλες, όπως βλέπετε. Δεν είναι καλό μανιτάρι. Έτο, μικρό. Μικρού είναι, αλλά Όχι, μπορεί να είναι μεγάλο Μαρία. Που κάτω δεν σγουρούν το άλλο. Όχι, είναι σγουρό, είναι σγουρό. Καλό. Κάτι καταλάβω και εγώ.
Μαγειρική λέει. Πείτε, πάμε σε Είστε δίπλα μου. Έμα, σε στην τέχνη. Να το Για να δούμε, καθάριστο. τον καλό κορίζολα, δεν είναι. Όχι ρε, μεγάλο. Έλα. Κόψε το να δούμε. Που κάτω με το μαχαίρι. Αμάνα μου, Μαρία μου. Ναι, κάω, αμάνα μου, είναι ωραία. Θα κάνω το το σεβάσουμε. Αμάνα μου, Μαρία μου. Δεν είναι τα πράγματα. Α, δεν γίνει τούτο. Όχι ρε Μαρία, να γίνουμε μανιταράρες. Μεγάλοι λαρκιάες. Να έρθουν οι φίλοι μας οι Ρώσοι που έχουν υπομονή και καθαρίζουν τα να τα φάσουν τούτα. Όχι, όχι, δεν τρώγεται. Όπως το βλέπω είναι σφογγάρι, δεν είναι καλό μανιτάρι. Δεν τρώγονται. Ακόμα βρίσκεις εσύ για μένα. Ναι. Ρε μανιταράς του διεννημένη ρε. Απλώς δεν βρήκαμε ακόμη κόκκινα μανιτάρια. Δεν βγήκαν ακόμα. Δεν έχουν βγει ακόμη τα κόκκινα. Έλα. Έλα, Σιγά σιγά, με βιάζεστε να μην τα χτυπάτε. Για να δούμε. Έτα κι άλλο δάμε. Έχω άλλα. Έτα. Έτα, μάνα μου. Εμέ μου δείχνω την ύβρα κι εγώ. Μαχαίρι, μαχαίρι. Αμά, Μαρία. Έτα. Τριπλά. Μιχάλη. Μμμ. Άμα. Ρέξαμε εσάς. Αυτό δά. Άντε πάλι. Εμέ πιστεύκετε κόρη. Εμέ πιστεύκετε. Σε παστάκια μου. Μάλιστα. Όχι τώρα, να σου λέμε. Άρα από να βγουν τα κόκκινα θα ξανάρθουμε. Να έχεις τηλεφωνήσω. Που θα βγουν τα κόκκινα μανιτάρια. Μαρία, να λέω να πιένω με λεπτή που την μπουκάτω με το Έτσι που την μπουκάτω περκάν που στη σκιά. Ακόμη μια-δυο φορές να βρείτε τον τρόπο. Όχι, όχι. Ξέρω τον τρόπο, έμαθα το. Ευτυχώς που φέραμε την περκού. Το κορί. Τι βρες. Έχει αλλού να το αμέσως. Έχει αλλού να το αμέσως. Έχει ζάλη. Να το δούμε ρε Μαρία. Μαρία, καλό. Μην το βρείτε το πεντρό. Ώστε αυτά είναι κόκκινα που τρώγονται. Ωραία. Κόψε το να δούμε. Έλα ρε Νικό με το μαχαίρι σου. Κόψε το να δούμε για να μας το δείξει καλά ο Πανίκος. Να μας δείξει τον βασιλιά τον μανιταριό. Πώς ξεχωρίζει που τον... Που τη γίνω στον ουρανό. Πώς ξεχωρίζει που τον άλλον κοινό που τρώνε οι Ρώσοι. Ναι, τώρα είναι γελιστερό που πάνω, καθαρό. Ωραία. Κόψε σε το άλλο να δούμε. Και έχει τις ραβδόσεις που μέσα. Έχει κάτι έναν άλλον που ήβρα και με τώρα. Και εκείνο είναι καλό Ναι, νέο. ναι, είναι κότσινο και το. Τι είναι μπότζι πάνω. Ώστε αρχίσαν να βγαίνουν και τα κόκκινα. Ναι. Άρα μες τη βδομάδα που έρχεται μπορούμε να βρούμε κόκκινα. Τα κότσια δεν θα σταυρώσω. Μάλιστα. Άρα αυτά είναι τα πρώτα κόκκινα που Ήβραμε. ήβραμε. Είναι οι βασιλιάδες των μανιταριών. Το καλύτερο μανιτάρι. Φίλοι και Να με φίλες. παρήχω. Μάλιστα. Η Νίτσα και ο Πανίκος έχουν βρει κόκκινα μανιτάρια. Είναι λιγοστά, αλλά είναι ο βασιλιάς των μανιταριών όπως λένε. Μα της αναδρίκας φουσκώνει το χώμα και φτιάχνουν που πάνω. Δεν είναι έτσι. Ρε, πλούσια τα ελέη σου ρε. Έλα φέρ τα δικά σου, πλούσια τα ελέη σου δάμε. Αν τρέπεται να τα φέρει. Αλλά γίνονται, βάλε κάμπος ακόμη. Διότι είναι και κάθονται, μπορεί να μιλάω. Και έμεινε μου και έκαμα τα πουρέκια. Απόψε να φάεις το πουρέκι που έκαμα... Εσύ. Έχω, Μαρία γέμισε τον κουβάν της με άσπρα μανιτάρια. Κόκκινα είναι βρε. Κόκκινα δεν βρήκε. Δεν πειράζει. Την ερχόμενη εβδομάδα Μαρία να ξανάρθει και να βρούμε κόκκινα. Ξέρεις, παστοντζάκι είναι ωραία με το λάδι. και λαιμό. Όχι λεμόνι. Κιτρόμυλο. Α, εντάξει. Για να πάμε να κόψουμε, δεν έχουμε ζητρομιλιάν. Έκοψα, έφερα. Έφερα και κιτρόμυλο. Ναι, πάμε. Η εξόρμηση έφτασε στο τέλος της. Πού έπιε ρε Νικό, σε βλέπω. Έλα και να φύγουμε. Έχει πολύ το πόμπολα που να πάμε να δούσει. Άτε. Παίρνουμε τον δρόμο της επιστροφής σιγά. Μάλιστα, το πρώτο σου κότσινο ρε Μαρία. Ήβρες και από τον βασιλιά των μανιταριών. Μιχάλη, τη σικλά μου έπιες. Ναι, ναι. Άτε, η αποστολή έφτασε στο τέλος της. Ό,τι εμαζέψαμε, εμαζέψαμε.
Στο καλό βρήκαμε από όλα σχεδόν τα είδη μανιταριών, μέχρι και κόκκινα που μόλις τώρα άρχισαν να εμφανίζονται. Μασχαλά, έμωσα ανάμιση σύκλα. Πράγματι Νίκο, πράγματι. Μαζί με τα δικά της Μαρίας Βασανίστηκα, αλλά... και της Λίζας. Βασανίστηκα, αλλά... Τούτον ήταν πόνοι, αν πάει και θανατηδείς. Δεν ξέρω. Προσπαθεί να μου βγάλει, αν μου έβρι λάθος στα μανιτάρκα. Δεν να σε δράνε ο Πανίκος. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε όλοι των φίλων των Πανίκων Και την που Νίτσα, ήταν ο οδηγός μας και η Νίτσα, ναι. με τις βιτσούες της. Ήταν μια ωραία εμπειρία. Εγώ τη βέρκα μου να εμπεθάνω. Θα την επαναλάβουμε. Πού να πούν τα κόκκινα. Έτσι για προσάναμα, για την τσάκη. Εμάς Ναι, το ναι. βάλουμε ολόκληρη. Άντε παιδιά. Πάμε για τη μανιταρό σου τώρα. Ναι, ναι, ναι. Ah.